Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ με τη Μαρίνα την Νεωνάκη. Καλησπέρα, Μαρίνα. Καλησπέρα Γιώργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ πολύ που είσαι εδώ. Είναι χαρά μας και τιμή μου. Η Μαρίνα Νεωνάκη είναι γεωπόνος, τεχνολόγος τροφίμων και εργάζεται στο εργαστήριο Βιοερευνητικά Εργαστήρια που έχετε έδρα στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, σωστά? Σωστά Γιώργο, σωστά. Τέλεια. Η Μαρίνα είναι γεωπόνος λοιπόν, με μάστερ στη δημόσια υγεία και έχει αρκετά χρόνια θα πω εμπειρία σε ό,τι έχει να κάνει με τη μικροβιολογία τροφίμων, περιβάλλοντος. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κάτι, Μαρίνα. Νερών, μικροβιολογία Νερό. νερού. Νερό. Ήταν και η αρχή μου, εκεί ούτως ή άλλως. Από εκεί ξεκίνησα μικροβιολογία νερού, Ναι. Εγώ είχα την τύχη και την ευτυχία έτσι, να μπω στον κόσμο των εργαστηρίων από πολύ νωρίς, έτσι, από το πρώτο μου πτυχίο στη γεωπονικό. Ως αθώο παιδί στα 22 μου που απλά ήθελε να δουλέψει, Μμμ. μου ανοίξανε οι πόρτες και λάτρεψα αυτόν τον κόσμο της μικροβιολογίας, μου άρεσε πάρα πολύ. Στην πορεία ασχολήθηκα περισσότερο, ήθελα να κάνω, έτσι έκανα μια εξειδίκευση στη μικροβιολογία του νερού στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Στη συνέχεια πήρα ένα δεύτερο μπάτσελο στην τεχνολογία τροφίμων, γιατί είδα ότι μου άρεσε και το τρόφιμο και όλα αυτά. Τέλεια. Μεγάλη πια αποφάσισα να κάνω και ένα μάστερ στη δημόσια υγεία, γιατί τελικά όλα αφορούν τη δημόσια υγεία και έτσι και τα λοιπά. Και να είμαι τώρα μετά από 19 χρόνια που δεν καταλαβαίνω πώς έχουν περάσει, γιατί Πώς λέγοντας το περάσανε. νούμερο είναι πολλά. Αλλά εγώ δεν το νιώθω. Δεν το νιώθεις και δεν είσαι, οπότε δεν το συζητώ. Και αυτά τα χρόνια εμπειρίας θέλω έτσι να τα βάλουμε περιεκτικά όσο γίνεται σε αυτό το μικρό podcast και να μας μεταφέρεις λίγο. Πριν ξεκινήσουμε έτσι και λέγοντάς μας έτσι κάποια πράγματα για σένα και το background, όπως μας είπες, θέλω να μου πεις τι είναι πιο δύσκολο τελικά, η μικροβιολογία τροφίμων ή του νερού? Ωραία ερώτηση. Νομίζω ότι το Καταρχάς, νερό και το... συγγνώμη, και τα δύο αφορούν δημόσια υγεία, έτσι. Οπότε δεν εννοώ από αυτή την άποψη, εννοώ πιο πολύ στο εργαστήριο τι είναι πιο challenging. Ναι. Και τα δύο είναι υποστρώματα αρκετά δύσκολα, γιατί τα μικρόβια, όπως και να το δούμε, όπως και να το κάνουμε, πρέπει, και αυτό που κάνουμε εμείς κλασική μικροβιολογία στο εργαστήριο, πρέπει να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε τις τεχνικές για να τα καλλιεργήσουμε, να τα σπείρουμε και να τα δούμε τελικά στο τριβλίο. Αυτό δηλαδή είναι το μεγάλο το Σωστά. challenge για μας. Το τρόφιμο έχει πολύ μεγάλη δυσκολία στο να το επεξεργαστείς. Το νερό ίσως είναι ένα πιο εύκολο υπόστρωμα σαν τεχνική, γιατί απλά κάνεις τη διήθηση. Σωστά. Και όταν μιλάμε για χλωριωμένο καθαρό νερό, εκεί είναι πολύ εύκολη η δουλειά σου. Εντάξει, στα λίμματα, στα νερά που είναι από λεγιονέλες, που είναι από μπόιλερ, που έχουν αρκετά σίδηρο κτλ. Εκεί έχει μια δυσκολία το νερό. Μμμ, Αλλά μμμ. σίγουρα, αν μιλήσουμε καθαρά για υπόστρωμα, το τρόφιμο κερδίζει. Οκ, κατάλαβα. Καλά το φαντάστηκα λοιπόν. Οκ, ωραία. Μαρίνα, καταλαβαίνω λοιπόν ότι έχεις μια αρκετά μεγάλη εμπειρία και πρακτική, κυρίως πρακτική θα πω. Φυσικά και το ακαδημαϊκό μετράει, αλλά όταν είσαι στο real life έξω, πολλά πράγματα διαφοροποιούνται. Είναι. Το εργαστήριο γενικά σου δίνει άλλες δυνατότητες. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για το εργαστήριο, για τα βιοερευνητικά εργαστήρια, τι ακριβώς κάνετε, δύο λόγια για το εργαστήριο, έτσι. Ναι, Πού με είναι η πολύ έδρα χαρά. καταρχάς και τι κάνετε, ναι. Ναι, με πολύ χαρά θα σου μιλήσω για τα βιοερευνητικά εργαστήρια. Είμαι εκεί τα τελευταία 16 χρόνια. Ε, Νιώθω πραγματικά ότι είμαι στο σπίτι μου. Δουλεύω σε ένα πολύ ωραίο περιβάλλον, γι' αυτό και μένω και τόσα χρόνια. Ε, Αυτό ήταν ένα όραμα του κυρίου Στεφανάκη, του Αλέξανδρου Στεφανάκη, που είναι κτηνίατρος και δημιούργησε αυτό το εργαστήριο με πολύ αγάπη. Είναι υπέρμαχος της δημόσιας υγείας και βοηθάει σχεδόν όλες τις επιχειρήσεις της Κρήτης στο κομμάτι της ασφάλειας των τροφίμων. Οπότε ήταν το όραμά του αυτό το εργαστήριο και νομίζω ότι το πέτυχε. Ξεκίνησε το 2001, είναι αρκετά χρόνια το εργαστήριο και μεγάλωνε σιγά σιγά, λίγα λίγο, Μμμ, δηλαδή μμμ. τα άλματά του δεν είναι τεράστια και ραγδαία, αλλά ήταν σταθερά και πολύ έτσι με συνέπεια, και γι' αυτό νομίζω ότι έχει κρατήσει. Δηλαδή έχω δει την εξέλιξη του εργαστηρίου σε όλα αυτά τα χρόνια, από πολύ πολύ μικρό
Τώρα έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της αγοράς, με πολύ ωραίες επενδύσεις, με ανάπτυξη, με πολλά άτομα πια. Και χαίρομαι πολύ που είμαι μέλος όλης αυτής της ομάδας. Πολύ ωραία και πραγματικά χαίρομαι που το ακούω έτσι, γιατί το πιο σημαντικό σε όλα αυτά, για όλα τα πράγματα και ανεξάρτητα τις επενδύσεις και που κάνετε εσείς αλλά και όλοι, έχουν σημασία οι άνθρωποι και οι ομάδες. Αυτό είναι που μένει πάντα. Οπότε το περιέγραψες πολύ ωραία. Τα βιοερευνητικά είναι διαπιστευμένα κατά ISO 17025, σωστά? Σωστά. Μπορείς να μας εξηγήσεις τι σημαίνει αυτό πρακτικά για τους πελάτες σας, αυτή η διαπίστευση, και πώς διασφαλίζει τα αποτελέσματα, την εξασφάλιση αυτών? Ναι. Το εργαστήριο είναι διαπιστευμένο από το Εθνικό Συμβούλιο Διαπίστευσης που έχουμε στην Ελλάδα, το ΕΣΥΔ, σύμφωνα με το πρότυπο ISO 17025 που υπάρχει για τα εργαστήρια. Στην ουσία, το πρωτόκολλο αυτό μας εξασφαλίζει και εξασφαλίζει στον πελάτη μας ότι το εργαστήριο βγάζει αναλύσεις που είναι ασφαλείς, ακριβείς και αξιόπιστες. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ξέρει λοιπόν ότι όταν απευθύνεται σε ένα διαπιστευμένο εργαστήριο, ο πελάτης μπορεί να είναι σίγουρος για το αποτέλεσμα που παράγουν, και αυτό είναι και το μεγάλο, έτσι, η μεγάλη διαφορά που πρέπει πλέον να εκπαιδεύσουμε τους πελάτες μας, να ξέρουν να επιλέγουν διαπιστευμένα εργαστήρια. Η διαφορά είναι τεράστια από ένα εργαστήριο που δεν είναι διαπιστευμένο. Η δουλειά που γίνεται σε ένα διαπιστευμένο εργαστήριο, ο κόπος που χρειάζεται για να διαπιστευτεί μια ανάλυση είναι πολύ μεγάλος και γι' αυτό και η διαφορά είναι τεράστια. Είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε το ΕΣΥΔ εδώ στην Ελλάδα, το φορέα, ο οποίος πραγματικά κάνει πολύ ωραία δουλειά. Είναι πολύ δραστήριος στο τομέας. Είναι πολύ δραστήριος, οι αξιολογητές είναι πάρα πολύ, δηλαδή είναι πάρα πολύ γνώστες του αντικειμένου. Εγώ αξιολογούμε από το 2006 με πολλούς και διαφορετικούς και μόνο θετικό μπορώ να πω. Δηλαδή, και όλοι είναι updated. Εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Εξαιρετική. Και ξέρεις τι, δεν είναι ότι θα έρθουν, θα σε αξιολογήσουν μόνο, είναι ότι θα έρθουν και θα σε βοηθήσουν να γίνεις καλύτερος. Ισχύει. Γιατί αυτό είναι και το νόημα. Ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Δηλαδή, ποιος από εμάς είναι πια τόσο τέλειος και τόσο φοβερός? Σημασία έχει αυτό να γίνεται ένα brainstorming, να ανταλλάσσουμε ιδέες, να μπορούμε να επικοινωνούμε ο καθένας από την επιστήμη του. Και τελικά αυτό να έχει ένα αντίκτυπο στον καταναλωτή. Ούτως ώστε κάθε μέρα να γινόμαστε καλύτεροι και αυτό που λες. Δηλαδή να προασπίζουμε τη δημόσια υγεία του καταναλωτή στο τέλος της μέρας. Αυτό. Τέλεια. Άρα τα βιοερευνητικά αυτή τη στιγμή καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος εφαρμογών. Άρα τρόφιμα, ποτά, νερό, λίματα. Δεν ξέρω αν μου ξεφεύγει κάτι. Το τελευταίο απόκτημά μας είναι οι εδαφολογικές αναλύσεις και η φυτική ιστή. Έχουμε ένα ευρύ μια ευρύ γκάμα αναλύσεων, δηλαδή έχουμε το τρόφιμο, έχουμε το νερό και χημικά και μικροβιολογικά αυτά που λέω. Έχουμε τους βιολογικούς, τα λίματα, τα περιβαλλοντικά δείγματα, τις εδαφολογικές και προσπαθούμε πάντα να είμαστε έτσι, δηλαδή οι αναλύσεις μας κάθε φορά να εξελίσσονται σύμφωνα με την νομοθεσία που υπάρχει και να μπορούμε να καλύπτουμε όλο το κομμάτι της νομοθεσίας για τους πελάτες μας. Τέλεια. Να σας ρωτήσω, σε όλα αυτά, σε αυτή τη μεγάλη γκάμα γενικώς εφαρμογών, ποιες είναι οι κυριότερες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε σε όλο το τομέα αυτόν και πώς προσαρμόζεστε γενικά στις κανονιστικές απαιτήσεις? Γιατί μιλάμε για διαφορετικούς τομείς κάθε φορά, έτσι. Ναι, τα εργαστήρια, τα σύγχρονα εργαστήρια έχουν πολλές προκλήσεις, η αλήθεια είναι που έχουν να αντιμετωπίσουν. Με την κυριότερη, θα σου πω, εμείς αυτό που αντιμετωπίζουμε ως ένα εργαστήριο που είναι στην περιφέρεια και αυτό που η δυσκολία που εμένα πολλές φορές είναι κάτι που δεν το μπορώ να το αντιμετωπίσω εύκολα, είναι το after sale. Δηλαδή δεν σου βάζω πρώτο το κόστος, δεν σου βάζω πρώτο το προσωπικό, σου βάζω πρώτο αυτό, γιατί επειδή είμαστε περιφέρεια, δεν είναι εύκολο να έχω πάντα συνεργάτες που θα με στηρίξουν σε μια δύσκολη στιγμή σε ένα μηχάνημα που έχω αγοράσει. Αυτό για μένα δηλαδή είναι το πρώτο που κοιτάω πάντα σε μια συνεργασία, το after sale από μια εταιρεία. Σωστά. Εντάξει, προφανώς τα κόστη
θα ξέρουμε όλοι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα και έχουμε να αντιμετωπίσουμε πολύ μεγάλες εκεί δυσκολίες. Η έλλειψη προσωπικού που γενικά υπάρχει αυτή την περίοδο Πολύ σε όλη σωστά. την Ελλάδα, προφανώς υπάρχει και στα εργαστήρια. Χρειαζόμαστε και πολύ εξειδικευμένο προσωπικό κάποιες φορές, οπότε και αυτό από μόνο του είναι αρκετά δύσκολο. Και αυτά νομίζω ότι είναι τα κυριότερα που προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε, και θα βάλω βέβαια και το κομμάτι της εκπαίδευσης που δεν μπορούμε εύκολα εμείς στην Κρήτη. Πρέπει δηλαδή, δεν γίνονται πράγματα στην Κρήτη. Κατάλαβα. Ναι, Αυτό ναι. είναι που μας στεναχωρεί ιδιαίτερα. Ενώ και τα πανεπιστήμια, έχουμε και πολύ δυνατό πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο στα Χανιά, θα μπορούσαν να διοργανωθούν μεγάλα event. Δηλαδή, προφανώς και το χημικό και το βιολογικό στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, το Πολυτεχνείο στα Χανιά. Φυσικά, κάνουν μεγάλη δουλειά, αλλά ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι. Και δεν διοργανώνουμε τίποτα. Δηλαδή, θα πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία, είτε να πάμε Αθήνα, είτε να κάνουμε online κάποιες εκπαιδεύσεις. Και στα εργαστήρια, όσοι δουλεύουμε στα εργαστήρια, πρέπει να είμαστε updated. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Οκ, πραγματικά τα ακούω αυτά. Έχεις δίκιο σε ό,τι είπες. Ο κάθε ένας πυλώνας που έθεσες σαν πρόκληση είναι πραγματικά από μόνος του, ξέρεις, σημαντικός. Δηλαδή και το after sale, γιατί είναι ένα... το έχεις δει, νομίζω, όταν παίρνεις ένα όργανο. Μόνο και μόνο να σου το πω διαφορετικά. Αν το όργανο δουλεύει πάρα πολύ καλά, το software και η εφαρμογή είναι ένας άλλος κόσμος μετά. Σωστά. Έτσι ακριβώς. Όπως το λέω εγώ πολλές φορές. Η έλλειψη προσωπικού βεβαίως, γιατί αυτή τη στιγμή το αντιμετωπίζει όλη η Ελλάδα παντού. Αν και εδώ να κάνω την αυτοκριτική, πολλές φορές, όχι για εσάς ενός εργαστήρα, γενικώς ο κάθε τομέας, πολλές φορές ίσως δεν έχουμε δώσει την εικόνα στα νέα παιδιά το τι κάνουμε πολλές φορές. Οπότε επαφίονται πολλές φορές από το word of mouth, καταλαβαίνετε να πω, από κάποιον άλλο που μπορεί να δούλευε μια φορά εποχικός στο εργαστήριο του Χ Γουργουλέτη, ας πούμε, και ανάλογα με την εμπειρία αυτού του ανθρώπου έτσι περνάει στα χρόνια. Δεν λέω ότι αυτή είναι απαραίτητα η πραγματικότητα, αλλά κατάλαβα. Θα σου πω, έχουμε μια πολιτική στην εταιρεία και κάθε χρόνο δίνουμε την ευκαιρία σε αρκετούς φοιτητές να έρθουν να κάνουν την πρακτική τους σε εμάς, και η αλήθεια είναι ότι αυτό με ευχαριστεί πάρα πολύ. Το ότι δίνω την ευκαιρία σε νέους ανθρώπους, σε νέους επιστήμονες να έρθουν σε εμάς, να μπουν στη διαδικασία και να μάθουν, γιατί στην ουσία έρχονται και κάνουν πραγματική πρακτική, δηλαδή δεν βγάζουν φωτοτυπίες, δεν κάθονται κτλ. Δουλεύουν Πραγματικά στο εργαστήριο με πραγματικές μεθόδους και αναλύσεις. Κανονικότατα. Και η αλήθεια είναι ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από τα παιδιά αυτά έχουν μείνει στο εργαστήριο. Γιατί είναι ο μόνος τρόπος να δεις και αν εσύ σου αρέσει το εργαστήριο και αν εμάς μας κάνει σαν χαρακτήρας, και εννοώ την ομάδα, να κουμπώσεις. Γιατί τα skills, τα τεχνικά θα έρθουν, δεν μας τρομάζουν αυτά. Τα soft skills είναι που πρέπει αυτή τη στιγμή που μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, να κουμπώσεις ωραίες, γιατί τα εργαστήρια είναι ομάδες, δεν μπορούν να δουλέψουν διαφορετικά. Αποτελούνται από ανθρώπους και ο καθένας, έτσι είναι η αλυσίδα, ο κρίκος σε αυτή τη μεγάλη αλυσίδα, και το έχω δει πολλές φορές. Αν δεν υπάρχει συνεργασία, δεν μπορεί να βγει κανένα αποτέλεσμα. Οπότε σε αυτό το πλαίσιο έχεις δίκιο. Εγώ όμως έχω δει κάθε φορά που δίνουμε ευκαιρία στους νέους, η αλήθεια είναι ότι με εκπλήσουν ευχάριστα. Ισχύει. Και εγώ πιστεύω πολύ στους νέους, να σου πω την αλήθεια. Και εγώ πιστεύω πολύ, απλά το μερίδιο μας είναι να τους δώσουμε περισσότερη πληροφορία για το τι γίνεται. Δηλαδή, θέλω να πω, αν έρθω τώρα στον τομέα της δουλειάς που κάνω στην Metrolab, είναι ότι, ας πούμε, πολλές φορές οι προμηθευτές του εργαστηριακού εξοπλισμού, αυτή την περίοδο, όπως και σε εσάς φαντάζομαι, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ στο να βρούμε προσωπικό. Όλοι. Έτσι. Okay. Δεν μπορώ να πω όμως ότι η από εδώ πλευρά των προμηθευτών έχει εξαντλήσει όλη της την παρουσία έξω, λέγοντας ότι παιδιά κάνουμε αυτό και αυτό, ότι δεν είμαστε απλοί πολιτές, δεν μοιράζουμε απλά φυλάδια. Ξέρεις, υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα από πίσω που
προσφέρουμε αξία, υψηλή αξιοπιστία. Ξέρεις, δεν παίρνουμε ένα όργανο, απλά το μεταφέρουμε και το πετάμε στην πόρτα ενός πελάτη. Συνεχή εκπαίδευση. Ναι, έχει εκπαίδευση, έχει συνεχώς μαθαίνει ένα σωρό πράγματα. Δηλαδή, εγώ μπήκα στη Μέτρολα πριν 15 χρόνια και έχω μάθει πάρα πολλά πράγματα. Φυσικά κάποια καλύτερα, κάποια παρέμειναν στο ίδιο επίπεδο, γιατί εντάξει, κάποια μου αρέσουν περισσότερο. Αλλά κατάλαβα να πω, δεν το έχουμε εξαντλήσει αυτό, γι' αυτό το είπα έτσι. Τώρα, σε σχέση με τα βιοερευνητικά, μου είπες για επενδύσεις και πρόσφατα η εταιρεία σας έκανε έτσι μια μεγάλη επένδυση σε τεχνολογία ICP-MS. Συγκεκριμένα το RQ Plus της Thermo Fisher. Σωστά? Σωστά, Γιώργο, και είμαστε πολύ περήφανοι για αυτή την αγορά. Η αλήθεια είναι ότι το καινούργιο μας αυτό όργανο, το καινούργιο μας παιχνίδι, δεν ξέρω πώς να το πω, μας έχει κάνει πολύ χαρούμενους. Μπορούμε να περηφανευόμαστε γιατί σε επίπεδο Κρήτης και ιδιωτικών εργαστηρίων είμαστε οι μόνοι που έχουν επενδύσει σε ένα ΕΜΕ, σε μια μάζα για την ανείχνευση των μετάλλων. Σωστά. Και θέλαμε πολύ να αναπτυχθούμε, θέλαμε πολύ έτσι να κάνουμε το επόμενο βήμα. Για μας, στο είπα και πριν, ήταν θέμα να βρούμε μια ωραία συνεργασία, μια ωραία εταιρεία να μπορεί να μας στηρίζει και να μας βοηθάει σε αυτό το εγχείρημα. Είναι πολύ οι φόβοι μας. Και αυτό έχει να κάνει ξεκάθαρα με το ότι είναι ένας πολύ ακριβώς εξοπλισμός, ευαίσθητος πολύ. Οπότε πρέπει να έχεις και το κατάλληλο προσωπικό. Αλλά και αν το προσωπικό δεν είναι εκείνη τη στιγμή και κάτι γίνει, θα μπορέσει να σε στηρίξει η εταιρεία, θα μπορέσουν να σε στηρίξουν, θα έχεις άμεσα ανταπόκριση, άμεσα λύση στο πρόβλημά σου και τα δείγματά σου θα μπορέσουν να καλυφθούν ή θα μείνουν στον αέρα. Αυτή είναι η πραγματική δυσκολία στην καθημερινότητα. Και ευτυχώς έχουν πάει εξαιρετικά. Ήδη διαπιστεύσαμε τις εδαφολογικές μας αναλύσεις με το ICP-MS και πάμε δυναμικά στο νερό, στα τρόφιμα και πραγματικά δεν ξέρω, μόνο χαρά μου δίνει και που μιλάω γι' αυτό. Ωραία, πολύ το χαίρομαι. Θέλω να μου πεις τι δυνατότητες έφερε αυτή η επένδυση στα βιοερευνητικά, δηλαδή, και τι παραπάνω πιστεύεις ότι έφερε στις υπηρεσίες που προσφέρετε στους πελάτες σας? Πιο πολύ στους πελάτες σας. Εσάς θα το αγγίξουμε, αλλά πιο πολύ θα μου πεις για τον κόσμο έξω. Αυτή τη στιγμή έχουμε, πέρα από το, έτσι, και το θετικό γόητρο που μας δίνει στο κομμάτι ότι επενδύσαμε σε ένα πολύ ακριβό εξοπλισμό, γιατί θέλουμε πραγματικά να έχουμε έναν σύγχρονο εξοπλισμό για τους πελάτες μας. Και όταν μιλάμε πλέον για την νομοθεσία του νερού, που τα όρια έχουν αυστηροποιηθεί τόσο πολύ, έχουν κατέβει τόσο πολύ, επιλέξαμε να μπούμε σε αυτή τη τεχνολογία και να περάσουμε στη διαπίστευση για να μπορέσουμε να στηρίξουμε και όλο το κομμάτι της χημείας των νερών, των μετάλλων τέλος πάντων, για να μπορέσουμε έτσι, εξασφαλίσουμε στους πελάτες μας, που οι οποίοι είναι πολύ στα νερά, και να μπούμε και σε ένα νέο πεδίο. Δηλαδή θέλουμε αυτή τη στιγμή να πάρουμε και ένα νέο πελατολόγιο που πριν δεν το είχαμε, που μπορεί να αφορά τους δήμους, που μπορεί να αφορά δημόσιες υπηρεσίες κτλ. Και μπαίνοντας τώρα δυναμικά σε αυτό το κομμάτι, μας ανοίγονται άλλες πόρτες και άλλοι ορίζοντες. Τέλεια. Καταρχάς, σίγουρα το κυρίαρχο που φαντάζομαι που θα το είδες είναι το ότι δεν ξέρω, δουλεύατε πριν ατομική? Ατομική, ναι. Οκ. Εντάξει, μόνο και μόνο σαν τεχνολογία, ανεξαρτήτως κατασκευαστή, είναι η μέρα με τη νύχτα. Δηλαδή, έχεις ένα προφίλ, ας πούμε, πόσων στοιχείων μέσα σε λίγα λεπτά, ας πούμε. Οπότε, από αυτό από μόνο του, ειδικά στον τομέα των νερών και του εδάφους φυσικά, και του τροφίμου, αλλά στον τομέα των νερών που, εντάξει, εγώ πιο πολύ έτσι έχω focus, είναι απίστευτο, γιατί μπορεί να κάνεις ένα προφίλ του δείγματός σου ακριβώς σε 1,5 με 2 λεπτά. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, τώρα ούτως ή άλλως η τεχνολογία κατεβαίνει και ανιχνεύει πάρα πολύ χαμηλά. Δηλαδή, υπήρχε και η σκέψη του να πάμε στο οπτικό. Που σαφώς το κόστος είναι πολύ πιο μικρό, το όργανο αντέχει και καλύτερα, ίσως και για τα δεφολογικά που θέλαμε κτλ. Και όμως μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, έτσι, και στη συνεργασία που είχαμε και που μπορέσαμε και καταλήξαμε στην ιδανική λύση για εμάς, που μας βοήθησατε και εσείς πάρα πολύ σε αυτό, ήταν η εξέλιξη γενικά, δηλαδή η εξέλιξη που αφορά το κομμάτι της νομοθεσίας. Κατεβαίνουν πολύ τα όρια, δεν μπορεί το οπτικό να μπορέσει να στηρίξει μέταλλα και
βαρέα μέταλλα που θέλουμε, που υπάρχουν στην νομοθεσία. Όπως ο μόλιβδος. Μπράβο, μόνο και μόνο μόλιβδος μέχρι το 2030, αν δεν κάνω λάθος, στην νομοθεσία. Πλέον η τεχνολογία εκεί έξω, δηλαδή σε επίπεδο ατομικής, ίσως να βάλω σε παράδειγμα στο φούρνο γραφίτι, αλλά και πάλι με καμία σχέση με την παραγωγικότητα του ICP-MS. Αυτό, Και ναι. το ICP οπτικό, ναι, δεν αποτελούν έτσι εύκολα επιλογή. Δηλαδή, ναι, δεν το συζητώ. Σίγουρα τα όρια γίνονται αυστηρότερα. Εγώ το βλέπω σε όλα έτσι, τα πράγματα. Και φυσικά, σε ό,τι έχει να κάνει με το περιβάλλον, μπορείτε σε όλα αυτά τα μέταλλα ιχνοστοιχεία να δώσετε γρήγορα απάντηση. Από τη στιγμή που κιόλας που έχετε, νομίζω, στο πεδίο σας εντός 24 ώρου να κάνετε αναλύσεις, σωστά. Έτσι ακριβώς, είμαστε και διαπιστευμένοι στην κτηματοληψία, οπότε το έχουμε και σαν παράμετρο αυτό. Αλλά αυτό που έχουμε έτσι συνειδητοποιήσει τώρα, έτσι ένα χρόνο που το δουλεύουμε, δεν νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορεί να κάνει. Ή κάποιο υπόστρωμα που να μην μπορεί να δουλέψει. Προχθές θυμάμαι, αξέχαστα, μιλούσαμε με την τεχνική υπεύθυνη του χημικού, την κυρία Φτυλάκη που έχουμε στο εργαστήριο, που είναι υπεύθυνη και για το ICP. Και της έλεγα, Κατερίνα, θέλω να αναπτύξεις αυτή τη μέθοδο σε αυτό το μέταλλο, και της λέω, ξέρω, μπορείς. Είμαι σίγουρη. Λέει, μισό λεπτό να δω τον περιοδικό πίνακα. Λέω, μπορείς. Ισχύει, μπορείς. Και νομίζω ένα πράγμα που επίσης μπορεί να κάνει, το είδα, επειδή το θυμήθηκα χθες με μια εγκύκλιο που είχε βγάλει το Υπουργείο Υγείας συμπληρωματική για την νομοθεσία του νερού, είναι και ο λόγος ουρανίου. Δηλαδή πλέον μπορείς να το κάνεις κανονικότητα. Έτσι, ναι. Και αυτό είναι κανονικά, αυτό μπορεί να γίνει. Εντάξει, η αλήθεια είναι για μένα, με εξητάρει το γεγονός ότι μπορείς να πας και πολύ χαμηλά με το MS και μπορείς να κάνεις γρήγορα δείγματα. Και αυτοματοποιημένα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί όταν σου έρθουν 2-3 δείγματα και μεθαύριο με τη νέα νομοθεσία λιμάτων, τα πράγματα που θα ανοίξει είναι το risk assessment, προφίλ δειγμάτων, πρέπει να βλέπεις λίγο ιχνοστοιχεία, μέταλλα, τι γίνεται. Πλέον μπορείς να τα κάνεις πάρα πολύ γρήγορα. Η χρόνη είναι καταπληκτική, δεν το συζητώ. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να μαζεύεις δείγματα, δηλαδή να μπορέσεις να το αξιοποιήσεις όσο το δυνατόν πιο καλά. Δηλαδή, όταν έχεις πολλά δείγματα να δουλέψεις, πραγματικά σου λύνει τα χέρια. Εμείς το είδαμε και στις εδαφολογικές, που το ανοίγαμε για να κάνουμε 70 δείγματα την ημέρα, ασύλληπτα νούμερα, έτσι, και να σε βγάζει από πρόσωπο, να μην έχεις τίποτα να φοβάσαι, και να τελειώνεις τη δουλειά σου 12 η ώρα το μεσημέρι. Για τέτοιους όρους. Ναι. Είναι αυτό, νομίζω, από μόνο του αναδεικνύει, ρε παιδί μου, ότι όταν επενδύεις να πας σε μια τεχνολογία, καλά και σε έναν κατασκευαστή όπως είναι η Θέρμο, αλλά στην τεχνολογία δηλαδή και σε αυτό το συνδυασμό, τελικά βλέπεις ότι το return of investment είναι πολύ μεγαλύτερο. Δηλαδή πλέον δεν έχεις, όπως λέω εγώ πολλές φορές για τη δειγματοληψία, ταβάνι. Δηλαδή μπορεί να βγεις έξω και να σαρώσεις δείγματα. Ναι. Δηλαδή, γιατί το λέω αυτό, γιατί πολλές φορές όταν είσαι στο πεδίο, πας να πάρεις, ας πούμε, από ένα βιολογικό. Θα πάρω ένα δύσκολο Matrix, έτσι. Θα πάρεις μια τριπλέτα δειγμάτων. Γιατί δεν είναι ομοιογενές. Όπου και να βρεθείς, θα πρέπει να πάρεις μια τριπλέτα δειγμάτων. Δεν θα το φοβηθείς. Δεν θα πεις, να πάρω ένα δείγμα, γιατί πότε θα το κάνω. Ακριβώς. Και το workflow πώς είναι στο ICP-MS, Μαρίνα? Πώς είναι σχετικά με το software και αυτά, πώς πάει μέχρι στιγμής? Λοιπόν, οι συνάδελφοι που το δουλεύουν, γιατί εγώ δεν το δουλεύω προφανώς, είπαμε ότι εγώ έχω το πιο διοικητικό ρόλο του εργαστηρίου στο κομμάτι της ανάπτυξης των μεθόδων και το R&D τα τελευταία 2 χρόνια. Βοηθάω δηλαδή την ομάδα μου να πάει μπροστά και έτσι είμαι πολύ χαρούμενη. Είναι κατενθουσιασμένοι. Δηλαδή, ο κύριος Καλυφεντάκης, που έτσι αυτή τη στιγμή έχει ένα πολύ ενεργό ρόλο με την κυρία Φτυλάκη, δεν έχουν αντιμετωπίσει τη δυσκολία. Το software τους είναι πολύ βοηθητικό. Ξέρω ότι έχουν πάρα πολύ καλή επικοινωνία και με τη Θέρμο σε ό,τι χρειαστεί και σε ό,τι απορίες έχει. Έχουμε ένα πάρα πολύ καλό after sale από τη Metro Lab, οπότε μας έχει βοηθήσει πολύ στο κομμάτι, σε ό,τι δυσκολίες και να είχαμε. Τώρα η αλήθεια είναι ότι δουλεύει πάρα πολύ σωστά, κάθε αρχή και δύσκολη. Προφανώς. Εντάξει, ναι, εννοείται. Ναι. Μέχρι να το μάθεις, να μπεις λίγο στο mood. Ναι. Αλλά τώρα βλέπω τους αναλυτές και είναι εξαιρετικοί, δουλεύουν χωρίς πρόβλημα, ξέρει τι να αντιμετωπίσει, ξέρει τι να ρωτήσει, ξέρει τι να κάνει.
Και αυτό που μου λέει ότι το software έτσι είναι αρκετά εύκολο και μπορεί να κάνει αρκετά πράγματα, δηλαδή του βγάζει αρκετά πράγματα από μόνο του. Και αυτό είναι πολύ βοηθητικό. Επίσης, έχει και αυτή τη δυνατότητα για την εύκολη χνηλασιμότητα αναλωσίμων, αν θυμάμαι καλά, οπότε μπορείς να το σετάρεις και όλας να σε ενημερώνει για το maintenance, το οποίο όμως δεν είναι κλειδωμένο. Είναι πιο πολύ βοηθητικό για σένα, παρά να σε τιμωρήσει εντός εισαγωγικών σαν λογισμικό. Οκ. Σωστά, σωστά. Μαρίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα τα insights που μας έδωσες και για τις επενδύσεις και για τα βιοερευνητικά και για το τι κάνετε. Θέλω έτσι λίγο κλείνοντας να μας πεις λίγο δύο-τρία πράγματα κοινικά. Πώς βλέπεις την εξέλιξη των εργαστηρίων σας τα επόμενα χρόνια, δηλαδή ποιες άλλες καινοτόμες τεχνολογίες ή υπηρεσίες σκοπεύετε να εντάξετε? Λοιπόν, εμείς είμαστε τώρα σε μια περίοδο που νομίζω αναβρασμού. Είμαστε σε μια επάλξη. Οκ, καλό αυτό. Ναι, γιατί όταν ξεκινάς και τελικά σου πάει καλά και έτσι βλέπεις ότι υπάρχει ανταπόκριση και από το πελατολογιό σου και εμείς και τα λοιπά, βλέπεις ότι το βήμα που φοβόσουν τόσο καιρό να κάνεις, αυτό το μετέωρο βήμα που έμενε εκεί, τελικά όταν το έκανες, πήγαν όλα καλά. Αυτή τη στιγμή θέλουμε πάρα πολύ να πάμε και να ακουμπήσουμε το χώρο των φυτοφαρμάκων. Θέλουμε έτσι να επενδύσουμε αρκετά σε αυτό. Ήδη στα σπάργανα είναι η διαπίστευση που ολοκληρώθηκε για ένα μέρος στα φρούτα και στα λαχανικά και στους δημητριακούς καρπούς στα φυτοφάρμακα με τεχνολογία LC-MSMS. Οπότε θέλουμε αυτή τη στιγμή να επενδύσουμε σε μια αεροχρωματογραφία μάζας, τρίπλο τετράπολο. Θέλουμε να προχωρήσουμε στο κομμάτι του ελαιολάδου, που έχουμε ακόμα αφήσει πολύ και στην Κρήτη, έτσι, το έχουμε σε πληθώρα και μπορούμε να... Και πολύ καλό λάδι μπορώ να πω. Εγώ, εντάξει, επειδή είμαι τοπικιστής, να ξέρεις Μαρίνα, επειδή είμαι από τη Σεργούλα, το δικό μου το λάδι είναι καλύτερο από όλο τον κόσμο, αλλά μπορώ να πω ότι αν είναι το αμέσως επόμενο είναι της Κρήτης. Εντάξει, μια χαρά. Συγγνώμη, ξέρεις, ναι. Αλλά συμφωνώ ότι είναι άψογο, όχι, πέρα από την πλάκα είναι άψογο. Η αλήθεια είναι αυτή, ναι. Το δέχομαι. Και στο κομμάτι τώρα, το δικό μου στο μικροβιολογικό, έχουμε κάνει μια επένδυση σε real-time PCR. Θέλουμε να ασχοληθούμε και με τον κόσμο των μοριακών. Είναι το μέλλον ούτως ή άλλως. Έχει πάει πίσω για κάποιο λόγο, γιατί η κλασική μικροβιολογία κρατάει δυνατά τα... Ισχύει, τα σκύλτρα, σωστά. Τα τριβλία ακόμα είναι κρατεά σε αυτόν τον κόσμο. Ναι, αν με ρωτούσες πριν από 10 χρόνια θα σου έλεγα ότι θα είχαμε κάνει τη μετάβαση, και όμως δεν το βλέπω και άμεσα. Και δεν ξέρω εκεί τι θα γίνει. Υπάρχει ένα μεγάλο κενό δηλαδή σε αυτό το κομμάτι, γιατί η PCR ναι μεν, αλλά οπότε... Ισχύει. Όμως η PCR, αν θες τη γνώμη μου, τώρα ας πούμε με την νομοθεσία αλλημάτων είναι ένα must have, γιατί έχουν μπει οι στα αλλήματα. Ναι, αυτό. Οπότε... Εκεί είναι μονόδρομος. Είναι μονόδρομος. Φυσικά πάντα με το challenging το πώς θα κάνεις extraction ένα ιό στα αλλήματα. Εγώ το έζησα στον καιρό της πανδημίας. Το COVID. Ναι. Οπότε είναι σαν να ψάχνεις ψήλου στα άχυρα. Βέβαια, στις μεγάλες πανδημίες δεν ψάχνεις κανένα ψήλο, είναι ολόκληρο θεριό, αλλά καταλαβαίνω τι θα πω. Η αλήθεια είναι ναι, το extraction ειδικά από λίμματα είναι πολύ δύσκολο. Αλλά η PCR εκεί όντως λύνει τα χέρια και είναι πολύ πραγματική. Εκεί δίνει λύσεις και είναι και πολύ σημαντικό, ειδικά στο κομμάτι δηλαδή, των ιών. Και πρόσφατα διάβασα και μια πολύ ωραία έρευνα από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, από τον κύριο Βανταράκη, για τον norovirus, που ασχολείται πολύ. Και αυτό θεωρώ ότι τα επόμενα χρόνια θα μας απασχολήσει, δηλαδή η τροφολοιμώξη από ιούς, που ακόμα δεν υπάρχει ούτε στην νομοθεσία, ούτε το ψάχνουμε. Αλλά εκεί η PCR θα έρθει και θα δώσει λύσεις που δεν μπορεί τίποτα άλλο. Και ναι. Ωραία, οπότε έχετε ένα μεγάλο πεδίο εφαρμογών. Εύχομαι να συνεχίσετε έτσι. Πραγματικά κάνετε πάρα πολύ καλή δουλειά και η ομάδα είναι φοβερή. Δηλαδή, ακούω πραγματικά τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μαρίνα, για σήμερα. Με χαρά σε περιμένω στην Κρήτη να σε φιλοξενήσουμε. Ξέρεις ότι σε αυτό είμαστε πολύ καλοί. Ισχύει. Καλό το χωριό σου, το ξέρω, αλλά... Εννοείται, με χαρά θα έρθω, δέχομαι την πρόταση, εννοείται και θα έρθω.
Υπάρχει σοβαρό ενδεχόμενο το Science Me να κάνει event στην Κρήτη για PFAS, για μικρορύπους. Αυτά είναι. Τέλεια. Οπότε, θα ναι, είμαστε εκεί. το ανακοινώνω πρώτη φορά εδώ, να ξέρεις. Είσαι ο δεύτερος άνθρωπος που το μαθαίνει. Σε ευχαριστώ. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια εύχομαι και συγχαρητήρια και πάλι για ό,τι κάνετε. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, πραγματικά να είσαι καλά.